Σήμερα θα μεταμορφώσουμε μια ξυλόσωμα. Μια ξυλόσωμα που ήταν παλιά, που κάποτε δούλευε, ζέστανε το χώρο και τώρα πλέον δεν δουλεύει. Όμως, λέω, τουλάχιστον λέω να την κάνω καινούρια και να μου ομορφαίνει το χώρο. Τι λέτε? Γεια σας, είμαι η Ντέμπι και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Κάντε like, subscribe, κοινοποίηση, πατήστε και το καμπανάκι να σας έχω ενημερώσει για κάθε καινούριο βίντεο. Περιμένω πάντα τα σχόλιά σας από κάτω. Θα βρείτε και τα social media μου κάτω, Instagram, Facebook κτλ. Αυτά είναι, δεν υπάρχουν άλλα. Σήμερα λοιπόν θα διακοσμήσω μια παλιά ξυλόσωμα. Δεν δουλεύει πια, όμως τι θέλω εδώ στο χώρο μου δίνει κάτι, μου αρέσει. Θέλω λοιπόν να τη διακοσμήσω. Δεν ξέρω πώς ακόμα, εννοείται, θα τα δούμε όλα στην πορεία. Μάλλον με ξυλόγλυπτα, σίγουρα με χρώματα κοιμωλίας Craft by Debbie. Πάνω σε αυτό, να σας πω το εξής. Τα βίντεο θα συνεχίσουν κανονικά. Το ότι έβγαλε λοιπόν δική μου σειρά με χρώματα κοιμωλίας δεν έχει να κάνει με το ότι εγώ δεν θα σας συστήνω άλλα προϊόντα. Θα συνεχίσω κανονικά αυτό που έκανα, δηλαδή θα γνωρίζω, θα μαθαίνω για καινούργια προϊόντα και θα σας τα παρουσιάσω, αυτά που μου αρέσουν πάντα. Δηλαδή, να ξέρετε ότι γενικά σας παρουσιάζω μόνο πράγματα που μου αρέσουν, τα έχω δοκιμάσει και μου κάνουν, είναι καλά. Αυτά που είναι κάπως και δεν μπορώ να τα δουλέψω εύκολα, μπορεί να είναι δικό μου λάθος, έτσι. Μπορεί απλά εγώ να μην ξέρω να τα δουλέψω, δεν σημαίνει ότι δεν είναι καλά. Εμένα δεν μου κάνουν, δεν μου ταιριάζουν. Εγώ σας παρουσιάζω λοιπόν πράγματα μόνο που ταιριάζουν σε μένα, που μπορώ να τα δουλέψω εύκολα και γι' αυτό και σας τα δίνω. Λοιπόν, επομένως, κανονικά συνεχίζουμε τη ροή όπως ήταν και παλιότερα, απλά εκεί που θα χρησιμοποιούσα χρώματα κοιμωλίας, θα χρησιμοποιήσω το Craft by Debbie. Αυτό είναι όλο. Λοιπόν, πάμε να δούμε, να αποφασίσουμε τι θα κάνουμε και θα τα πούμε μετά. Θα ξεκινήσω τελικά με το Εδιμβούργο. Είναι το χρώμα που επέλεξα για να είναι το βασικό μου χρώμα στη σόμπα. Ξεκινάω λοιπόν και βάφω όλη τη σόμπα, πρώτο χέρι με το Εδιμβούργο. Δεν με νοιάζει να έχω 100% καλυπτικότητα, όμως παρόλα αυτά βλέπετε ότι η καλυπτικότητά μου είναι σχεδόν 100%. Γενικά το πρώτο χέρι δεν μας πειράζει αν έχει και κάποια κενά, είναι φυσιολογικό. Βλέπετε ότι ξεκίνησα να βάφω χωρίς καμία προεργασία, χωρίς αστάρισμα και χωρίς ξύσιμο. Αφήνω να στεγνώσει. Βλέπετε εδώ το δεύτερο χέρι. Και επίσης βλέπετε πόσο καλυπτικό είναι το χρώμα. Γενικά τα σκούρα χρώματα είναι σχεδόν 100% καλυπτικά. Τα ανοιχτόχρωμα χρώματα χρειάζονται δεύτερο χέρι σίγουρα, τις περισσότερες φορές και πάλι ανάλογα τη χρωστική που έχει μέσα. Βάφω λοιπόν το δεύτερο χέρι με τον ίδιο τρόπο. Τα αφήνουμε να στεγνώσει και αυτό πολύ καλά. Και τελικά αποφάσισα να βάλω ξυλόγλυπτα για να ομορφύνω τη σόμπα μου. Τα δύο κομμάτια θα μπουν στη μεγάλη πόρτα και το άλλο κομμάτι θα το κόψω, θα το ζεστάνω όπως βλέπετε εδώ, για να μπορώ να το κόψω εύκολα και να μπει το μισό στο πάνω πορτάκι και το άλλο μισό στο κάτω πορτάκι. Κόβω λοιπόν, εάν το ψαλίδι πιέζεται, σημαίνει ότι δεν έχετε ζεστάνει αρκετά, που σημαίνει ότι πρέπει να συνεχίσετε να ζεσταίνετε το ξυλόγλυπτο. Εδώ λοιπόν δοκίμασα με το ψαλίδι, βλέπω ότι δεν κόβει εύκολα, ξαναζεσταίνω και κόβω πάρα πολύ εύκολα το ξυλόγλυπτό μου έτσι ώστε να το προσαρμόσω όπως θέλω. Βάφω όλα τα κομμάτια από τα ξυλόγλυπτα με μαύρο χρώμα κοιμωλίας και αφού στεγνώσει κάνω με στεγνό πινέλο βουρτσιές στα ανάγλυφα επάνω έτσι ώστε να τα χρωματίσω. Για το χρωμάτισμα των ξυλόγλυπτων έχω χρησιμοποιήσει το Εδιμβούργο πάλι με στεγνό πινέλο και μετά από πάνω τη Κοπενχάγη. Είναι πάλι ένα μπλε πιο απαλό όμως. Τα αφήνω να στεγνώσουν πολύ καλά. Και πάμε τώρα να κολλήσουμε τα ξυλόγλυπτα επάνω στη σόμπα. Σιγουρεύουμε πρώτα απ' όλα το πού θα κολλήσουμε τα ξυλόγλυπτα. Είναι πολύ σημαντικό να ξέρουμε από πριν τη θέση που θέλουμε να κολλήσουμε.
Εγώ έχω βρει τη θέση που θέλω, στα πορτάκια για να τα διακοσμήσω. Εδώ λοιπόν θα μπουν τα ξυλόγλυπτα. Σημαδεύω με ένα μολύβι το σημείο που θέλω να κολλήσω τουλάχιστον το ένα, γιατί το πρώτο θα είναι ο οδηγός μου για το δεύτερο. Σημαδεύω λοιπόν με το μολύβι. Κόλλα, οποιαδήποτε κόλλα, ξυλόκολλα κάνει για να κολλήσετε τα ξυλόγλυπτα. Μην ξεχνάτε, το ξυλόγλυπτο είναι στην ουσία ξύλο. Απλά όταν το ζεσταίνετε γίνεται ελαστικό. Το τοποθετώ στο σημείο που έχω σημαδέψει και με το πιστολάκι το βοηθάω να γίνει ελαστικό, έτσι ώστε να εφάπτεται πάρα πολύ καλά στην επιφάνειά μου. Ζεσταίνω λοιπόν και ταυτόχρονα πιέζω για να κολλήσει. Δεν θέλει πολλή ώρα, μερικά δευτερόλεπτα είναι υπεραρκετά. Αφαιρώ πάντα μα πάντα το περίσσευμα της κόλλας. Πάμε λοιπόν τώρα να κολλήσουμε το δεύτερο κομμάτι. Βλέπετε ότι εδώ στα αριστερά είναι λίγο πιο μεγάλο. Αυτό θα το φτιάξω και θα το προσαρμόσω πάλι με τον ίδιο τρόπο, ζεσταίνοντας με το πιστολάκι και λίγο διαμορφώνοντάς το με το χέρι μου. Θα το δείτε τώρα ακριβώς. Το τοποθετώ στο σημείο που θέλω να κολλήσω. Αυτή τη στιγμή το ξυλόγλυπτο είναι σκληρό. Το ζεσταίνω λοιπόν, το θερμαίνω ειδικά στο σημείο που θέλω να αλλάξει λίγο το σχήμα του, να μπει λίγο προς τα μέσα δηλαδή, γιατί βλέπετε η ουρίτσα είναι πιο έξω από ό,τι θέλω. Ζεσταίνω λοιπόν. Εδώ κρατάω το πιστολάκι έτσι ώστε να συνεχίσει να ζεσταίνει σε εκείνο το σημείο και αφαιρώ την κόλλα πριν στεγνώσει. Εδώ έχει μπει στη θέση του ήδη και είναι έτοιμο το ένα πορτάκι. Πάμε λοιπόν τώρα να κολλήσουμε το μικρό κομμάτι. Ζεσταίνω πρώτα γιατί θέλω λίγο να αλλάξει γενικά το σχήμα του για να προσαρμοστεί στο πορτάκι. Επομένως έχω βάλει την κόλλα, το τοποθετώ επάνω και συνεχίζω και ζεσταίνω το ξυλόγλυπτο έτσι ώστε να μπορώ σιγά σιγά να του δώσω το σχήμα που θέλω. Κολλάω, αφαιρώ πάλι την κόλλα που περισσεύει, που έχει βγει προς τα έξω. Και αυτό ήταν, είναι έτοιμο. Το ίδιο ακριβώς θα κάνω και στα υπόλοιπα πορτάκια. Θα κλειδώσω τη σόμπα μου με κερί της Λίμπερον. Το έχω πει πάρα πολλές φορές, το αγαπώ πάρα πολύ αυτό το κερί, μου αρέσει πολύ η υφή που δίνει όταν στεγνώνει. Εφαρμόζω λοιπόν το κερί σε όλη την επιφάνεια και στα ξυλόγλυπτα παντού. Βλέπετε ότι στα σημεία που έχει περαστεί το κερί είναι πολύ εύκολο να τα εντοπίσετε γιατί το χρώμα γίνεται πιο βαθύ, πιο έντονο. Το ίδιο συμβαίνει και με το βερνίκι. Φυσικά μπορείτε να περάσετε και βερνίκι και μετά κερί ή σκέτο βερνίκι. Εγώ προτιμώ το κερί γιατί θέλω να κάνω και σκίαση γύρω από τα ξυλόγλυπτα με μαύρο κερί. Οπότε το διάφανο κερί με βοηθάει για να μπορώ να κάνω αυτή τη δουλειά. Εδώ λοιπόν βλέπετε το μαύρο κερί. Παίρνω λοιπόν το πινελάκι μου και αρχίζω και εφαρμόζω το κερί στα ξυλόγλυπτα επάνω και γύρω γύρω. Αυτό που θέλω να κάνω είναι να κάνω σκίαση γύρω από τα ξυλόγλυπτα, σαν να είναι βρώμικο δηλαδή σε εκείνα τα σημεία. Είναι λίγο πιο σκληρό το μαύρο κερί και βοηθιέται πάρα πολύ από το διάφανο. Δηλαδή, εάν σε κάποιο σημείο σας πέσει πολύ μαύρο κερί, το σβήνετε πολύ εύκολα με το διάφανο. Αυτό θα κάνω και εγώ σε αυτή την περίπτωση. Εφαρμόζω τώρα το διάφανο, εδώ. Και αρχίζω και δουλεύω με ένα πανάκι, βλέπετε πόσο εύκολα βγαίνει το μαύρο και πόσο εύκολα δουλεύετε με αυτόν τον τρόπο. Όπου δυσκολεύεστε να αφαιρέσετε το μαύρο κερί, χρησιμοποιείτε πάλι το διάφανο και είναι πολύ εύκολη η δουλειά σας μετά. Συνεχίζετε μέχρι να σας αρέσει το αποτέλεσμα. Μπορεί να το θέλετε πολύ πιο σκούρο. Εγώ δεν το θέλω πολύ σκούρο, θέλω να αφαιρέσω αρκετά από το μαύρο κερί.
Επομένως με ένα πανάκι απλά αφαιρώ. Χρήσωμα για το τέλος, χρησιμοποιώ τις πατίνες της Renaissance, εδώ, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε οποιοδήποτε χρώμα βέβαια, ό,τι σας ταιριάζει. Να ξέρετε ότι οι πατίνες της Renaissance μπαίνουν αφού έχουμε τελειώσει όλη τη διαδικασία, δηλαδή είτε έχουμε βάλει βερνίκι είτε κερί, η Renaissance μπαίνει μετά, στο τέλος. Αυτή ήταν λοιπόν η σόμπα. Νομίζω ότι έγινε μια κούκλα. Τι λέτε κι εσείς? Εγώ αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι γενικά μην φοβάστε να κάνετε πειράματα. Βλέπετε ότι και εγώ ξεκινάω ένα έργο. Σε γενικές γραμμές ξέρω, αλλά επί της ουσίας δεν ξέρω, δηλαδή τις λεπτομέρειες δεν τις γνωρίζω. Με οδηγεί το ίδιο το project κάθε φορά στο τι θα κάνω μετά, στο επόμενο βήμα. Δηλαδή ξεκινάμε και λέμε, OK, θα βάψουμε με ένα σκούρο. Ωραία, μετά πώς θα το εμπλουτίσουμε, το βάφουμε, δεν μας αρέσει, τι κάνουμε, αρχίζουμε και τα αλλάζουμε και τα αλλάζουμε. Δηλαδή, μη σταματάτε και σηκώνετε τα χέρια ψηλά και λέτε, όχι, δεν βγαίνει, δεν είναι ωραίο, το πετάω. Όχι, ξεκινάτε ή συνεχίζετε και το εμπλουτίζετε. Αυτό ήθελα να σας πω. Λοιπόν, κάπως έτσι λοιπόν έγινε και η σόμπα. Κάπως έτσι έγινε και ο τοίχος που βλέπετε πίσω, ξεκίνησε να γίνει αλλιώς, δεν μου έβγαινε αυτό που είχα στο μυαλό μου, έκανα κάτι άλλο, τελικά βγήκε αυτό που άρχισε να μου αρέσει και μετά έβαλα και τα φύλλα χρυσού και ήρθε και έδεσε. Επομένως, μη σας τρομάζει τίποτα. Όσο συνήθως κάντε like, subscribe, κοινοποίηση, πατήστε και το καμπανάκι, να σας έρχονται ενημερώσεις για κάθε καινούριο βίντεο. Μπείτε και στη σελίδα μου στο Facebook, στείλτε μου και φωτογραφίες με ό,τι φτιάχνετε με υλικά Craft by Debbie και θα σας δω την επόμενη εβδομάδα. Γεια σας!